Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ακόμα ένα ωραίο φαγητό με λαψάνες. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες αυτόν το φαγητό με δωρεάν αγριόχορτα, λαψάνες του κάμπου. Νάτες φίλες μου, Μάλιστα. Είναι αγριόχορτα που βραστούν τώρα το Γενάρη. Έχω βάλει συνταγή με βραστές λαψάνες. Έχω βάλει συνταγή με λουβί μαύρο ματίν με λαψάνες και σκορδαλιά. Πρώτα το βράσαμε, το φάγαμε βραστό με λαδουλέμονο και όσον έμεινε το κάναμε σκορδαλιά και είχε μέσα λαψάνες. Αυτά είναι οι λαψάνες για όσες δεν ξέρουν φίλες μου. Καθαρό βέβαια, χόρτο. το πλένεις. Ναι, είναι πλημμένα. Τα σκόβω έτσι για το φαγητό του τον μπορώ να κάνω. Θα πάρεις τα φύλλα. Να πάρω τα φιλαράκια, τα σκληρά δεν θα τα πάρω. Μαζί με μικρά κλωνάρια. Και θα μείνουν τούτα δαμέ. Από τους αθούς τους, κάποιας ποικιλίας, παίρνουμε το σινάπι, που είναι μπαχαρικό που χρησιμοποιείται. Μουστάρδα. Η μουστάρδα, ναι, εμπουτούνται στις λαψάνες. Είναι πάρα πολλά ωφέλιμο χόρτο. Είναι αγριόχορτα που τρώγονται από τη χλωρίδα της Κύπρου. Πάντως εμένα με βοηθά πάρα πολλά. Έχει 11 λαψάνες φίλες μου. Δεν είναι αθώο. Μάλιστα. Είναι αγριόχορτα και εμφανίζονται μετά τα πρώτα πρωτοβρόχια. Όλον το χειμώνα Ναι. υπάρχουν οι λαψάνες. Και τρώγονται βραστοί, μπορούμε και ομά, χωρίς να τα ψήσουμε, να τα φάμε με ηλιές, με τυρί, μες στα όσπρια μας, με λαδολέμονο, αλλά εγώ σήμερα θα κάνω άλλη μια Δεν συνταγή. έχουν πικράδα αυτά τα χόρτα. Όχι, δεν έχουν πικράδα, δεν αλλάζουμε το νερό όταν θα τα φάμε βραστά. Με ένα βράσιμο, με λίγα λόγια, είναι έτοιμα. Ακριβώς. Και τώρα, όπως βλέπετε, ζωντανά θα τα βάλω, χωρίς να τα βράσω, αλλά θα γίνουν τέλεια. Άβραστα έχουν μια μικρή αψάδα, όπως τη ρόκα. Όπως τη ρόκα, αλλά όταν ψηθούν, χάνεται τούτη αψάδα. Μάλιστα. Και είναι τέλεια. Και εδώ γράφει, βοηθά στην πέψη, στην κυκλοφορία του αίματος, Άρα. έχει διουρητικά και αντιβιωτικές ιδιότητες. Επρονόησε η φύση Να αντιμετωπίσουμε. τις διάφορες ιώσεις. Πάντως είναι πολλά βοηθητικό, εμένα με βοηθά πολλά. Εντάξει, ρωτούμε και ανθρώπους που ξέρουν, Ναι, όταν δεν ξέρουμε. διότι έχει που είναι τοξικά και μπορεί να μας δημιουργήσουν πρόβλημα, όπως κάποια από τα Κάποια είδη μανιτάρια. μανιτάρια. Βέβαια. Επομένως, φίλες μου, μια παρένθεση στη λαψάνα και όπως έχω ακούσει και από άλλες φίλες, και στην Ελλάδα τις λένε λαψάνες και στην Κρήτη Κάπου τις λένε βρούβες. Πάμε με τα υλικά λοιπόν. με τα υλικά μας. Εδώ, φίλες μου, καθαρισμένες είναι περίπου 700 γραμμάρια λαψάνες. Και όπως βλέπετε, τις έκοψα έτσι φιλαράκια. Όπως έχω πει, έχω 700 γραμμάρια καθαρισμένες λαψάνες πλημμένες. Έχω εδώ 4 κνήμες, κοτόπουλων όσο θέλουμε βάλουμε. Μια συνταγή δική μου φίλες μου που την κάνω και είναι ωραία. Μπορούσε να βάλεις σπανάκι. Αλλά αφού τα έχω τούτα, θα τα χρησιμοποιήσω τούτα. Έχω 4 κνήμες, έχω ένα γκρεμμύδι, είναι περίπου 150 γραμμάρια. Επίσης θα βάλω και ρύζι μέσα, το μακρύ κόκκον το κίτρινο. Θα βάλω μισό ποτήρι, 100 γραμμάρια. Θέλω έναν κύβο λαχανικό, θα βάλω πιπεριά, κόκκινη, γλυκιά, είναι περίπου 100 γραμμάρια. Θα βάλω μια άλλη πιπεριά, την κίτρινη, και τούτη 100 γραμμάρια. Ελαιόλαδο, στα φαγητά ελαιόλαδο, 150 ml, είναι 3 τέταρτα του ποτηριού. Εδώ έχω χυμόν ντομάτας, είναι μισό ποτήρι, 100 ml. Να βάλω και 1,5 κουταλιά κέτσαπ, είναι 30 περίπου γραμμάρια. Τούτα πάνω κάτω, Μιχάλη, να τα προσαρμόσει ο καθένας όπως θέλει. Θα βάλω το κάρι του φίλου μας του Καουρί, λίγο κάρι, για να δω γεύση. Αλάτι. Δεν φέραμε το πιπέρι. Είδες, ξεχάσαμε το πιπέρι. Και το πιπεράκι μας, φίλες μου. Βασικά. Δεν γίνεται φαγητό χωρίς πιπέρι. Ακριβώς. Αλάτι, αφού πάει αλάτι, πιπέρι. Δεν μπορείς. Όπως πάει η γλώσσα, πάει και το πιπέρι. Την κατσαρόλα τούτη γέμισα. Θα το ψήσεις στο φούρνο. Θα ψηθεί στο φούρνο, φίλες μου. Ευκολία. Εμένα πάντως με ευκολύνει πάρα πολύ. Με ευκολύνει ο φούρνος στα φαγητά μου. Τούτα τα χόρτα που βλέπετε να κάτσουν κάτω, όπως κάθονται όλα τα χόρτα. Όταν βράσουν. Ναι. Αν δεν έχετε λαψάνες, μιλώ λίγο γλύωρα γιατί είμαι ενθουσιασμένη με τούτα τα αγριόχορτα, μου αρέσουν. Αν δεν έχετε λαψάνες, μπορεί να βάλετε σπανάκι. Που θέλει ξυπίκρισμα. Τις μολόσες πώς τις κάνεις? Να δείξουμε άλλη συνταγή με τις μολόσες, να μην μπλέξουμε όλα τα φαγητά τώρα. Εντάξει. Προς το παρόν πάμε για τις... Τρώγονται και οι μολόσες. Τρώγονται και οι μολόχες. Και αυτές χόρτα του χειμώνα. Ακριβώς. Τώρα θα βάλω και τις πιπεριές μου.
να κάτσουν και να με φαίνονται τόσα. Οι πιπεριές. Να μπει και το ριζάκι. Έτσι, άπραστο. Ναι, να μπει να ψηθεί μέσα. Θα είναι και σαν λαψανό ρίζο. Όπως κάνουμε το σπανακό ρίζο, κάτι παρόμοιο. Έτσι σκέφτηκε η φαντασία μου, φίλες μου. Πόσο ρύζι έβαλες, πόσα γραμμάρια? Μισό ποτήρι, 100 γραμμάρια. Έτσι να μπολεί μέσα, έτσι να τραβήσει τα ζουμιά. Να το βάλω. Μάλιστα. Το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο μου, είπαμε 150 ml. Πάει. Ο χυμός μου ντομάτας. Δε χρώματα. Νερό. Ναι, να βάλουμε και το νεράκι άρα μας. το νερό θα μεταφερθεί στο δοχείο της ντομάτας. Μπράβο. Το πιπεράκι μου. Το κάρι μας. Για τούτο καινούριο. Για τούτο που έχουν ωραία αρώματα, φρέσκα. Κάρι μας. Μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι, όσο δεν θα βάλουμε πάρα πολύ. Εντάξει, λίγο. Να φέρνει λίγο πικάντικο. Και να μπορεί να βάλουμε αλάτι. Αλάτι να βάλαμε. Να φέρω το άλλο. Ένα κουταλάκι αλάτι. Να θέλουμε, ναι. Να τα γευτούμε και προς το τέλος. Μιχάλη μου, και στα φαγιά πάντα προς το τέλος. Να βάλω το νερό. Ένα ποτήρι 200 ml νερό, διότι έχουν και τα χόρτα την υγρασία τους. Εμπλημμένα, αλλά έχουν την υγρασία τους. Και αν δούμε και θέλουν, καλύτερα να προσθέσουμε παρά να μας έρθουν νερωτά. Μάλιστα, σε να περιμένουμε Ακριβώς. να καταστηθούν. Ακριβώς, και να χάνουν και η γεύση τους και να χάνουμε και χρόνο. Πάει και κέτσαπ και να χάνουμε και το χρόνο μας. Και θα το κλείσεις και θα πάει κλειστό. Φίλες μου, έτσι να το πολύ ανακατέψω τώρα, να το αφήσω να κάτσει και μετά θα τα ανακατέψω με την ησυχία μου. Τώρα έτσι να κάτσουν σε λίγο τα χόρτα και να δείτε πως... εξεχάσαμε έναν κύβο, έχουμε και έναν κύβο λαχανικό. Άρα μες στα υλικά και ένας κύβος λαχανικό. Ήταν κρυμμένος δαμέ πίσω και δεν τον είδαμε, αλλά... Μου έφερες το. Έφερα το, αλλά ήταν μπροστά μου και να δείτε... Κόψεις σε κομματάκια. Ναι, να δείτε τι ωραίο φαγητό γίνεται, εξαιρετικό. Λέω και εγώ, μα έχουμε τόσες λαψάνες. Να μην κάνω και με το κρέας. Το ξανά έκαμε 2-3 φορές που το κάμα. Θα τα κλείσω έτσι και σε λίγο θα κάτσουσι και θα τα ανακατέψω. Σε τι θερμοκρασία είναι ο φούρνος? Στους 200 στον αέρα. Ξέρω το φούρνο, τι γίνεται, εύκολα να τα ανακατώσω για να βάλω από πάνω το κρέας. Το έβγαλες για να φέρεις το κρέας από πάνω. Ναι. Τώρα είναι στη μέση. Μετά από 1 ώρα και 1/4 τα χόρτα έχουν μαλακώσει πολύ. Το ριζάκι θέλει ακόμα λίγο. Έτοιμο το φαγάκι μας. Να το σβήσουμε, να το αφήσουμε λίγο να ηρεμήσει και να το απολαύσουμε. Μετά από 1 ώρα και 45 λεπτά έτοιμο το φαγάκι μας. έζησε στο φούρνο. Να τα αφήσουμε λίγο να τραβήσει, είναι έτοιμο. Έρθω έξω να δούμε. Δεν τη σπανακόριζω, λαψανόριζω. Δεν τα όμορφο που έγινε. Έτοιμο λοιπόν το φαγητό μας με κοτόπουλο. Άντε να βάλουμε να φάμε. Είχες το συνέχεια σκεπασμένο, Λίζα? Ναι, συνέχεια μέχρι τέλος. Έτοιμο λοιπόν το φαγάκι μας. Το λαψανόριζο μας με κοτόπουλο. Δεν έχεις προσθέσει άλλα νερά. Τίποτα. Με το ένα ποτήρι νερό, το ελαιόλαδο μας και τα υγρά που έχουν τα χόρτα και τα λαχανικά που έβαλες. Ψήθηκε πολύ ωραία. Ελάχιστα υγρά που υπάρχουν θα τα απορροφήσει ακόμα το ρύζι. Και αν έχει IP5 φίλες και φίλοι μου, κάντε τον τη συνταγή και να σας αρέσει πολλά. Δωρεάν λαψάνες. Μπράβο, δωρεάν λαψάνες. Αγριόχορτα. Λαψάνες ή όπως αλλιώς τα λένε σε κάποια άλλα νησιά της Ελλάδας, βρούβες. Έτοιμο λοιπόν το φαγάκι μας να το απολαύσουμε. Με το κρασάκι μας, με ωραίο γιαουρτάκι. Λαψάνες με ρύζι, κοτόπουλο και λαχανικά. Λαψανό ρίζο, φίλες μου, με κοτόπουλο. Όπως το σπανακό ρίζο. Εν έχετε λαψάνες, βάρτε σπανάκι. Έχω και άλλη συνταγή με σπανακό ρίζο. Μπορούν να την δουν και εκείνοι, εν έχει κρέας. Υπέροχο και το σπανακό ρίζο μας. Ακριβώς, αλλά και τούτο. Ωραία, καλή ζωγραφισή.
Άντε φίλες μου, ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα. Εμπλουτίστε τα τραπέζια σας. Μας το ξαναέκαμε, το απολαύσαμε και είπαμε να το δείξουμε και στους φίλους και στις φίλες. Βέβαια. Να μην τρώμε μόνο χόρτα-χόρτα. Συνδυάσαμε το με κοτόπουλο. Μπορεί να βάλετε και άλλο κρέας. Λαψανόριζο, φίλοι και φίλες. Δεν διαφέρει από το σπανακόριζο. Ωραία. Ευγευστό να. Λαψάνες. Ευγευστές. Μοιάζει με σπανακόριζο. Ο Μιχάλης δεν μπορεί να μιλήσει. Υπέροχο. Υπέροχο να. Υπέροχο, πραγματικά. Δεν υστερεί καθόλου. Όλους ζωντανά τα έβαλα. Ησυχία. Άντε Μιχάλη μου, ησυχία με το κρασάκι και πάμε. Και έρχομαι. Πάρα πολύ ωραίο. Άντε, στην υγεία σας φίλοι και φίλες. Ακόμα μια συνταγούλα από την Ελίζα για όλους εσάς με υγεία. Η Ελίζα συνεχίζει. Εγώ έγλειψα και το πιάτο. Να φάει και ο Γιώργος. Όποιος έρθει θα φάει.